GR19 με τα όσα τρελές ταχύτητες. Λοιπόν, αυτά τώρα. Την εκκίνηση που ξεκινάει σε λίγο, τους βλέπουν να αρχίσουν και ταξιδεύουν και φεύγουνε. Φύγανε λοιπόν, ένας τολμηρός έφυγε και αριστερίνιμος, πολύ τολμηρός βέβαια για να πούμε την αλήθεια. Τους βλέπετε εδώ, ταξιδεύω και εγώ μαζί τους όσο μπορώ να τους πλησιάσω. Είναι εξαιρετικά γρήγορα τα σκάφη. Φύγανε φυσικά η πλειοψηφία πλην ενός ο οποίος έφυγε αριστερίνιμος. Πολύ ριτσοκίνδυνο βέβαια, γιατί τα σκάφη είναι και πάρα πολύ γρήγορα και είναι και πάρα πολλά. Κάνανε τείχος μπροστά, αλλά παρόλα αυτά το επιχείρησε. Ξεκινάμε, τους ακολουθούμε λοιπόν. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα τρέχουνε, πετάνε στην κυριολεξία. Είναι το πρώτο όρτσα, είναι τα αγόρια. Η μεγαλύτερη σε ηλικία. Όχι απλά δεν τους προλαβαίνω, πιστέψτε με. Είναι λοιπόν τα αγόρια και τα under 19, όχι απλά δεν τους προλαβαίνω. Είναι πάρα πολύ γρήγοροι. Και εγώ θα γυρίσω σιγά σιγά για να την εκκίνηση των κοριτσιών. Στη δεύτερη εκκίνηση θα φύγουν τα κορίτσια. Είδατε λοιπόν, ακούσατε και την Έλενα πόσο γρήγορα πάνε τα σκάφη. Εδώ έχουμε τον Ουαλίτ, ο οποίος τραβάει πάρα πολύ ωραία πλάνα. Καταπληκτικά θα έλεγα. Πάμε για τις πόρτες, δηλαδή όχι, πάμε για την ένα σημαδούρα, συγγνώμη. Πάμε για την ένα. Λοιπόν, εκεί νομίζω ότι θα είναι η Κλειό, αν δεν κάνω λάθος. Κλειό, πόσο κοντά σου είναι? Πάνε λοιπόν προς την σημαδούρα. Βλέπετε πολύ ωραία πλάνα από τον Ουαλίτ. Κολλάει που και που, τι να κάνουμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ζάγκα. Τώρα θα σας δώσω και την Κλειό, η οποία βρίσκεται στη σημαδούρα 1. Έρχονται τα σκάφη, θα μας δώσει και τη διέλευση. Εσείς συνεχίζετε να βλέπετε πολύ ωραία πλάνα από τον Ουαλίτ. Ναι, ακριβώς, μπράβο, εντάξει. Την ίδια στιγμή θα έχουμε ίσως με το πέρασμα της σημαδούρας 1 θα έχουμε και την εκκίνηση κορυφή. Γκρε 19, γκρε 4, γκρε 28 και γκρε 860. Καλημέρα και από μένα. Πρώτη στιοδρομία IQ Foil ανδρών. Ολοκληρώνουν τη δεύτερη διαδρομή. Πρώτο το GRE37. Ακολουθεί δεύτερο το GRE19 και Ισραήλ 345. Η συμμετοχή είναι GRE4. Περνάει από εδώ, θα το δείτε, από τη δεξιά πλευρά. Νάτος. GRE8861 διάλεξε την άλλη πόρτα και GRE28 γκρε 4 Ισραήλ 345 τρίτη θέση για τους άντρες, γκρε 28, γκρε 861, γκρε 19. Έχουν μπλεχτεί λίγο με το U17, δεν μπορώ να διαχωρίσω ποιο σκάφος είναι U17 και ποιο σκάφος είναι άντρες.
Λοιπόν, παραμένω εγώ στην πόρτα, τώρα περνάνε τα κορίτσια. Πρώτο το GRE 13, μόλις πέρασε. Δεύτερο το GRE 8. Ωραίες συνθήκες. Τρίτο σκάφος το GRE 148. Ακολουθεί το GRE 51 και το GRE 11. Μπροστά μου τώρα περνάνε και τα αγόρια, πάνε να τερματίσουνε. Δώστε κυρελάκι, πάνε να τερματίσουνε. Την Έλενα τώρα, για να... Το γκρε 4 περνάει και τερματίζει πρώτο, το βλέπετε εδώ στο πλάνο σας, γκρε 4 και πίσω το γκρε 37 και στην τρίτη θέση το Ισραήλ 3.45, είναι η πρώτη. Μόλις είχαμε κίνηση δεύτερης ιστιοδρομίας ανδρών. Τους βλέπετε, η ένταση είναι γύρω στα 18 με 20 knots. Ανεβαίνουν την πρώτη διαδρομή, όρτσα. Βλέπετε, ήδη έχουν καλύψει τη μισή διαδρομή. Δεν μπορούμε να τους προλάβουμε. Έχει 9 συμμετοχές στην κατηγορία αυτή, την ηλικιακή. Τις ακολουθώ όσο μπορώ, αλλά είναι δύσκολο, είναι πάρα πολύ γρήγοροι. Ταξιδεύουν με 25-30 knots ταχύτητα. Περνάει λοιπόν το πρώτο σκάφος, βλέπετε μόλις τώρα, γκρε 4, έκανε να περάσει από τη σημαδούρα. Ισραήλ 3.45 ή μάλλον γκρε 8.61, γκρε 37, Ισραήλ 3.45, γκρε 28. Και τώρα θα περάσει το γκρε 19. Έχουμε ακόμα 3 σκάφη. Θα περάσει μόλις τώρα και το γκρε 9-11. Στη συνέχεια γκρε 21 και γκρε 1. Θα δούμε ποιο θα καταφέρει να περάσει τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γκρε 1 λοιπόν περνάει και γκρε 21. Πάμε Έλενα στην εκκίνηση. Εδώ στα πλάνα σας. Και φύγαν, ξεκινήσανε και τα κορίτσια τη δεύτερη ιστιοδρομία. Κοιτάξτε τι γρήγορες και οι κοπέλες μας. Ανεβαίνουν και αυτές τα πρώτα όρτσα. Ενώ είναι και τα αγόρια πολύ κοντά τα αγόρια. Πολύ κοντά τα αγόρια για να περάσουν την πόρτα. Δεύτερη ιστιοδρομία λοιπόν ανδρών. Πρώτο σκάφος περνάει την πόρτα, τη δεύτερη διαδρομή. Είναι το GRE 4, το βλέπετε στο πλάνο σας.
Ακολουθεί το Ισραήλ 3.45, GRE 37 περνάει μπροστά μου και GRE 8.61, τέταρτο σκάφος. Απέναντι περνάει το GRE 19 με τα όσα και GRE 28. Τρελές ταχύτητες. Ακολουθεί άλλο ένα σκαφάκι του στόλου, είναι το GRE 911, λάθος μαδούρα διάλεξα, να το. Στη συνέχεια γκρε 13 και γκρε 8. Φαίνεται να πέρασε το γκρε 13 ελάχιστα πιο μπροστά. Πλησιάζει και το τέταρτο σκάφος, γκρε 51. Νίκος Ζάγκας, είναι η τρίτη στιοδρομία, αν δεν κάνω λάθος. Είναι τα αγόρια, είπαμε, άντρες και αγόρια under 19. Έχουμε συνεχεία τα κορίτσια και εν συνεχεία είπαμε τους άντρες 17. Βλέπουμε λοιπόν τα αγόρια εδώ. Γκρε 4 πρώτη θέση και γκρε 19 δεύτερη θέση. Και τέλος γκρε 1. Έτσι ολοκληρώθηκε η πρώτη διέλευση των αντρών. Τρία τα αγόρια. Τρίτη στιοδρομία λοιπόν στην πόρτα. Δεύτερο πέρασμα το GRE 19. Το άλλο δεν το είδα. GRE 4 το τρίτο και Ισραήλ 3.45. GRE 28. GRE 861. GRE 911 και έχουν μείνει άλλα δύο. Λοιπόν, περνάει στην πρώτη θέση, είναι αγόρι για τη δεύτερη φορά. Ισραήλ 3.45, είναι τα δεύτερα όρτσα της τρίτης κούρσας. Γκρε 8 στη συνέχεια. Κορίτσι περνάει και γκρε 37.
γκρε 11 κορίτσι, γκρε 19, γκρε 13 κορίτσι, γκρε 148 κορίτσι, παράλληλα φεύγουν και τα U17 από την εκκίνηση, γκρε 861, γκρε 51 κορίτσι, γκρε 28 και γκρε 9-11. Πρώτο, εδώ τον βλέπει Ισραήλ, 3.45. Εδώ περνάει, τον βλέπετε. Κόρια, τελευταία σήμερα η στιοδρομία, με πλάνα από τον Νίκο το Ζάγκα. Το γκρε 37 φαίνεται να βρίσκεται στην πρώτη θέση και ακολουθεί το γκρε 28. Το 61 και Ισραήλ 3.45. Στη συνέχεια γκρε 4, γκρε 19. Θα έχουμε ένα μπουλούκι σκαφών. Φαίνεται το γκρε 19 να περνάει πρώτο. Γκρε 8.61 και γκρε 37. Γκρε 4. Πλησιάζουν